ευτυχισμένοι. Χρόνια πολλά σήμερα στους Γιάννηδες, στις Γιαννούλες, εχθές στους άλλους που γιορτάζανε. Όλη αυτή η εβδομάδα που πέρασε ήταν όλη η εβδομάδα, γιορτάζαν όλοι. Τέλος τα πανηγύρια, τέλος οι γιορτές, να μπούμε σε μια σειρά. Είμαι η Άνιελ και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου Aniel Tips. Μπείτε μέσα, κάντε την εγγραφούλα σας, πατήστε like στο μέρος της καρδούλας, πατήστε το κουδουνάκι για να πάρετε πρώτοι το μήνυμα. Γεμίζει το φεγγαράκι τώρα από τις 12 του μήνα, 11 του μήνα έχουμε στον εγώκερο Νέα Σελήνη, αλλά επειδή είναι αργά το μεσημέρι τη χάνουμε την Πέμπτη. Πάμε στις 14 που μπορούμε να την κάψουμε, που είναι Κυριακή 12 παρατέταρτο, ή την ερχόμενη Πέμπτη στις 18. Κάντε άμεσα τις παραγγελίες σας για να σας τις στείλουμε άμεσα. Τώρα, επειδή είναι η ετήσια, αντί για την πράσινη μπορείτε να κάψετε και τη μόβ για ετήσια. Κάψτε και τη μόβ, να ζητήσετε περισσότερα πράγματα. Θα βάλετε τα λεφτά που θέλετε να πάρετε όλη τη χρονιά ή και κατά μήνα, όπως σας βολεύει εσάς. Να γράψετε τι θέλετε να κάνετε μέσα σε αυτή τη χρονιά και τι θέλετε να αποκτήσετε. Το έχουμε πει αυτό. Και στο τέλος της χρονιάς κάνουμε τον απολογισμό να δούμε τι έχουμε κάνει, τι δουλέψαμε καλά. Επίσης, τώρα μέχρι και 31 του μήνα, το έχω ξαναπεί, βλέπουμε τις προβλέψεις της χρονιάς. Δεν γίνονται μετά το Φεβρουάριο και το Μάρτιο και τον Απρίλιο, γιατί δεν σας συμφέρει. Όσο περνάνε οι μήνες, τι θα δείτε, τους μισούς μήνες, κλείστε εγκαίρως τα ραντεβού σας, να τα γράψετε, να τα έχετε και με μια ματιά βλέπετε όλο το χρόνο, τον έχετε μπροστά σας. Ξέρετε ποιο μήνα πρέπει να προσέξετε, ποιο μήνα πρέπει να ανοιχτείτε, τι πρέπει να κάνετε και τι πρέπει να αποφύγετε. Κλείστε εγκαίρως τα ραντεβού, δεν θα το ξαναπώ. Πάμε τώρα στην κόκκινη. Τώρα είναι για να φέρετε έναν έρωτα στη ζωή σας, να φουντώσει ένα συναίσθημα που έχει ο έρωτάς σας, εάν έχει παγώσει. Στην κίτρινη που είναι για την καριέρα σας, αφορά αποκλειστικά και μόνο την καριέρα, για να ανέβετε πιο ψηλά. Την καφέ που είναι για να κάνετε τις διαπραγματεύσεις με τις δικές σας συμφωνίες. Τη λευκή για την διατήρηση της καλής σας υγείας, τώρα με τη Νέα Σελήνη, που είμαστε στη ΜΟΒ. Τη ΜΟΒ για κυριαρχία, εξουσία, όσοι θέλετε να μπείτε για ευρωβουλευτές, για προέδροι, για δημάρχοι, για οτιδήποτε, όχι, δημάρχοι τελειώσαν, για προέδροι, για συμβούλια, για οτιδήποτε είναι αυτό, και τη ΜΟΒ τώρα για να αποκτήσετε τη θέση που θέλετε. Και την ροζ, η οποία είναι για τη γονιμότητα. Σας τις είπα όλες. Πάμε στις προβλέψεις τώρα. Κάντε άμεσα τις παραγγελίες σας, παραγγείλτε σε μένα και εγώ τις μεταβάζω στο μαγαζί και σας τις στέλνω. Ξεκινάμε με τους κρυούς. Μια υπέροχη εβδομάδα, κρυαράκια μου, για σας. Μια εβδομάδα που θα είναι υπέρλαμπρη. Είπαμε τώρα, επειδή ανήκουμε στο νούμερο 8 η χρονιά αριθμολογικά και είναι κρόνια χρονιά, είναι στον κρόνο, δύσκολα κερδίζουμε τα πάντα, αλλά αυτά που κερδίζουμε μένουν. Όσοι δουλέψατε μέχρι τώρα, ήρθε η ώρα, αυτό ισχύει για όλους, για όλα τα ζώδια, ήρθε η ώρα να ανταμυφθείτε. Όσοι δεν δουλέψατε, σας λυπάμαι πραγματικά. Λοιπόν, γιατί έχει μαστίγιο από εκεί και πέρα, γιατί πρέπει να δουλέψετε. Εκμεταλλευτείτε αυτή τη χρονιά, ειδικά κρυοί, καρκίνοι, ζυγοί και κρυοί, εγώκεροι, καρκίνοι, κρυοί και ζυγοί, εκμεταλλευτείτε αυτή τη χρονιά για να ολοκληρώσετε τον κύκλο των οικονομικών σας. Διότι από του χρόνου αλλάζουν τα δεδομένα και δεν θα είστε σε αυτή την ομάδα και θα αργήσετε πολύ, γιατί μετά έρχεται και ο χρόνος επάνω σας για 3 χρόνια και ο έκαλη μονό σας αν δεν έχετε δουλέψει. Αυτή την εβδομάδα κάνετε καινούργια ξεκινήματα, καινούργιες συνεργασίες, καινούργιες ιδέες. Υλοποιήστε τες όμως, ρε παιδιά, μην μένω στα ντουλάπια και δεν μπορεί να είστε εκ του ασφαλούς. Κάθε δουλειά που πάτε να κάνετε, κάθε συμφωνία, αυτά είναι ρίσκα. Πρέπει να το παίρνετε το ρίσκο. Αν θεωρείτε δεδομένο ότι πρέπει πρώτα να είστε σίγουροι για την επιτυχία, ποτέ δεν πρόκειται να κάνετε κανένα βήμα. Όσο και σιγουριά να υπάρχει, πάντα θα υπάρχει ο αθέμητος παράγοντας. Γι' αυτό ξεκινήστε, συμβουλευτείτε με όσοι θέλετε να με συμβουλευτείτε και πάτε παρακάτω. Τα βράκια μου,
Θα έλεγα αυτή την εβδομάδα κάντε διακοπές. Μην ασχοληθείτε ειδικά με τα οικονομικά. Δεν είναι καλή εβδομάδα για τα οικονομικά. Θα υπάρξουν πολλά ξεκαθαρίσματα, θα υπάρξουν καθυστερήσεις στα οικονομικά σας και δεν χρειάζεται να αγχωθείτε. Η εβδομάδα είναι θα περάσει. Μην δίνετε σημασία, γιατί το μόνο που θα καταφέρετε είναι να τσακωθείτε με όλο τον κόσμο. Μην ασχολείστε γενικώς. Διδυμάκια μου, και για σας δεν είναι καλή εβδομάδα. Μία εβδομάδα που πρέπει να γίνουν ξεκαθαρίσματα. Είναι η τελευταία εβδομάδα μέχρι και στις 11 τελευταίες μέρες που πρέπει να κάνετε όλοι τα ξεκαθαρίσματά σας. Τώρα πρέπει να κλείσετε όλες τις εκκρεμότητες που έχετε για να μπορέσει το καλό να έρθει μέσα. Όταν υπάρχει βρωμιά μέσα στο χώρο δεν μπορεί να έρθει τίποτα καθαρό. Γι' αυτό ξεμπλέξτε με τοξικούς ανθρώπους, με τοξικές καταστάσεις και ανοίξτε την πόρτα να καλοδεχτείτε από τη νέα σελήνη όλα τα καλά που έρχονται. Καρκινάκια μου, υπέροχη εβδομάδα για σας, μια εβδομάδα που θα είναι πάρα πολύ δυνατή, μια εβδομάδα που θα σας δικαιώσει σε πάρα πολλούς τομείς και ειδικά στους τομείς της οικογένειας και των συνεργασιών, μια εβδομάδα που θα σας δώσει πολλά πράγματα. Γι' αυτό καλό θα είναι αυτή την εβδομάδα να την εκμεταλλευτείτε στο έπακρο. Συνεχίζουμε με τα λιονταράκια μας και για σας είναι ωραία η εβδομάδα, αρκεί να μην κάνετε απερισκεψίες. Δηλαδή, κάθε κίνηση που θα κάνετε θα πρέπει να την έχετε μετρήσει 2 και 3 και 5 φορές, διότι κινδυνεύετε να κάνετε ανοησίες. Συνεχίζουμε με τα παρθενάκια μας, υπέροχη εβδομάδα για σας, μια θεϊκή δύναμη υπάρχει πάνω σας και σας προστατεύει και είναι πάρα πολύ δυνατή και σας δίνει πολλές ευκαιρίες, μεγάλες ευκαιρίες που μπορείτε να κάνετε, είτε αυτό αφορά οικονομικά, είτε αυτό αφορά επαγγελματικά, είτε προσωπικά. Εκμεταλλευτείτε τις ευκαιρίες, δεν θα είναι κάθε μέρα Πάσχα. Συνεχίζουμε με τους ζυγούς, καλή εβδομάδα και για σας, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Τώρα μπορείτε είτε να αλλάξετε δουλειά, είτε να ζητήσετε αύξηση, είτε να αλλάξετε τομέα, είτε να αλλάξετε σπίτι, είτε να αλλάξετε οτιδήποτε, είτε να αλλάξετε και άντρα ακόμα. Άμα δεν σας αρέσει αυτός, πάτε ένα καινούριο. Δώστε τον, χαρίστε τον. Λοιπόν, βρείτε μία, άμα είναι μόνιμος, βρείτε μία που δεν την έχετε και συμπάθεια και δώστε τον, να ησυχάσετε. Λοιπόν, είναι μία εβδομάδα πάρα πολύ καλή, γι' αυτό εκμεταλλευτείτε την στο έπακρο. Σκορπιοί μου, δεν είναι και για σας καλή εβδομάδα. Είναι μία εβδομάδα ανασκόπησης, μία εβδομάδα που θα σας προβληματίσουν τα οικονομικά. Καλή εβδομάδα είναι, αλλά υπάρχουν κάποιοι τομείς οι οποίοι θα πρέπει λίγο πρώτον να μην στεναχωρεθείτε και δεύτερον να μην πιεστείτε. Απλά να ξεκαθαρίσετε. Θα μπείτε μέσα στον εαυτό σας, στον εσωτερικό εαυτό και θα προσπαθήσετε να κάνετε ανασκόπηση των γεγονότων, των οικονομικών γεγονότων μέχρι και σήμερα. Αυτό είναι πολύ καλό γιατί θα μπορέσετε αύριο να ανοίξετε μια καινούργια πόρτα. Τοξότες, καλά, μην κουράζεστε και πολύ. Στην ίδια φάση θα είσαστε. Παραμένει η ίδια κατάσταση. Μην κουράζεστε πάρα πολύ γιατί θα υδρώσετε. Λοιπόν, καλά κάθεστε, έχετε πάνω από αυτή, να σας δω εγώ αργότερα. Εδώ πρέπει να πάρετε αποφάσεις για το μέλλον. Είτε αυτό ανήκετε σε γυναίκα είτε ανήκετε σε άντρα. Πάρτε αποφάσεις οικονομικές, επαγγελματικές για το μέλλον σας, διότι δεν σας βλέπω καλά. Μέχρι τώρα έχετε λουφάξει. Γι' αυτό αφήστε τους καναπέδες και μπείτε στη δουλειά. Αφήστε αυτά που κάνετε. Βρείτε καινούριους πόρους οικονομικούς, βρείτε καινούριους τομείς εργασίας, βρείτε καινούρια πράγματα. Εγώ και δεν σας φοβάμαι εσάς. Εσάς και τους Σταύρους δεν σας φοβάμαι. Ό,τι και να γίνει είστε κορυφή. Παλεύετε, αγωνίζεστε, ταλαιπωρείστε και πάντα θα παραμένετε στην κορυφή, οπότε μην ανησυχήσετε. Ό,τι και να θελήσετε να κάνετε, ό,τι και να σκέφτεστε, αυτό θα υλοποιηθεί. Υδροχάκια μου, προσοχή τις ανοησίες αυτή την εβδομάδα. Ό,τι πρόταση σας κάνουν θα τη μελετήσετε πάρα πολύ σοβαρά προτού απαντήσετε. Μπορεί να είναι δελεαστική, μπορεί να είναι όμορφη, μπορεί να περικλείεται γύρω-γύρω με λεφτά, με δάφνες και πικροδάφνες, αλλά ψάξτε το λίγο περισσότερο για να μην απογοητευτείτε. Δέστε τι γίνεται, δεχτείτε τις προτάσεις, ακούστε μάλλον τις προτάσεις, επεξεργαστείτε τις, ρωτήστε τους ανθρώπους τους κατάλληλους και μετά συμφωνήστε σε οτιδήποτε. Και τελειώνουμε με τα ψαράκια μας. Καλή εβδομάδα για σας, μια εβδομάδα που θα σας δώσει πολλά καινούργια ξεκινήματα, θα σας δώσει πάρα πολλά
πράγματα, αρκεί να τα δράξετε. Γιατί και εσείς είστε σαν τους τοξότες. Είστε στον κόσμο σας και περιμένετε να έρθουν οι προτάσεις όχι έξω από την πόρτα, μέσα στην πόρτα. Και να σας δώσουν και μια κλωτσιά, μπας και ξυπνήσετε. Γι' αυτό προσοχή, προσοχή, προσοχή. Ξυπνήστε για να πάρετε. Οι ευκαιρίες, παιδιά, δεν είναι συνεχώς. Θα έρθουν μία φορά στη ζωή σου. Μετά από κάποια χρόνια θα έρθουν δεύτερη φορά. Δεν θα υπάρξει τρίτη, δυστυχώς. Εδώ πρέπει να τις βάλουμε στόχο και να τις αδράξουμε προτού καν έρθουν την πρώτη φορά. Άντε τη χάσαμε την πρώτη φορά. Δεύτερη δεν δικαιολογείστε να τη χάσετε. Γιατί τρίτη δυστυχώς σε κανέναν άνθρωπο δεν έρχεται. Λοιπόν, τα είπαμε όλα με τα αστρολογικά μας. Πάμε τώρα στις πυραμίδες μας. Τώρα. Παραγγείλτε άμεσα την πράσινη τώρα που είναι για την καινούργια χρονιά. Για τα χρήματα, για τις ευκαιρίες, για την τύχη, για καινούργιες δουλειές, για να πουλήσετε κάτι, για να αγοράσετε κάτι. Τώρα εκμεταλλευτείτε τις καλές συγκυρίες για την πράσινη. Στην κόκκινη για να βρείτε έναν σύντροφο ή για να δυναμώσετε τα αισθήματα του συντρόφου σας. Στην κίτρινη για την καριέρα σας. Την καφέ για να διαπραγματευτείτε τις εκκρεμότητες τις οικονομικές που έχετε, τη λευκή για να διατηρήσετε την καλή σας υγεία, τη μόβ για κυριαρχία και εξουσία σε όλους τους τομείς, είτε αυτό αφορά πολιτικούς τομείς, είτε οικονομικούς, είτε επαγγελματικούς ή ακόμα και προσωπικούς, την ροζ για την γονιμότητα. Σας τις είπα όλες. Τις παραγγελίες σας ξέρετε πώς τις κάνετε. Στέλνετε μήνυμα Aniel Tips στο Facebook. Βλέπω εγώ τα μηνύματά σας. Έρχεται μήνυμα και βλέπω. Όπως και να πάτε στο που είναι Aniel.gr στο e-shop. Aniel.gr, βάζετε την παραγγελία μόνοι σας και έρχεται και εκεί. Ή στο τηλέφωνο μου, με παίρνετε τηλέφωνο, μου λέτε δεν θέλω να παίρνετε παραπανίσιες πυραμίδες. Θα μου λέτε, όπως και στο μαγαζί φωνάζω συνεχώς, δεν θέλω να μου κάνετε τους έξυπνους. Είστε έξυπνοι, εντάξει. Αλλά δεν θέλω να μου τους κάνετε τους έξυπνους. Πέστε μου, έχω οικονομικό πρόβλημα, τι να κάνω. Εγώ, είτε και η Μαρίνα που είναι στο μαγαζί, θα σας βοηθήσει να λύσετε το θέμα σας με τα κατάλληλα πράγματα. Ό,τι έχει σχέση με τη μεταφυσική, μην πιστεύετε ότι διαβάζοντας το ίντερνετ κάποια πράγματα γίνεστε εξειδικευμένοι. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα, παιδιά. Θέλουν πολύ διάβασμα, θέλουν πολλά χρόνια, θέλουν πολλά πειράματα και πολλές γνώσεις για να πείτε ότι εγώ ξέρω. Γιατί διαφορετικά, να μην πω τη λέξη τι ξέρετε. Έχει μπει το ίντερνετ στη ζωή σας και εκεί που δεν ξέρετε ούτε την κουζίνα να ανάψετε, μου αρχίζετε με το ίντερνετ και βλέπετε πράγματα και ζητάτε πράγματα τα οποία δεν υφίστανται. Πέστε μας το πρόβλημά σας σε εμάς, πείτε μας τι είναι αυτό που σας αποσχολεί, αν είναι αισθηματικό, αν είναι οικονομικό, αν είναι επαγγελματικό και εμείς θα σας πούμε αυτό που πρέπει να κάνετε. Όχι υπερβολές. Ένα και καλό. Θα σας πούμε εμείς. Τώρα για τα γούρια σας. Κυριακή 8 παρατέταρτο το πρωί, όσοι έχετε πάρει τα γούρια σας και δεν τα έχετε βάλει, με τη γέμεση του φεγγαριού, η γέμεση είναι στις 11, εσείς θα τα βάλετε την Κυριακή στις 14. 8 παρατέταρτο το πρωί, όσοι έχετε πάρει την πυραμίδα 8 παρατέταρτο το πρωί ή 12 παρατέταρτο το μεσημέρι, τη μόβ, ή την πράσινη 12 παρατέταρτο. Εάν δεν μπορείτε την Κυριακή, την Πέμπτη 8 παρατέταρτο το πρωί. Θα με πάρετε ακόμα και γι' αυτό, πάρτε με τηλέφωνο, δεν είναι κόπος για μένα, πάρτε με τηλέφωνο. Εάν πάλι δουλεύετε την Πέμπτη και δεν μπορείτε, κάψτε την 12 παρατέταρτο Κυριακή. Και έχουμε πει τις πυραμίδες, θα γυρίσουμε ένα βίντεο με τις πυραμίδες να ξαναδείξουμε πώς τις καίνε. Γιατί στο τέλος εγώ θα τρελαθώ. Δεν πάτε να δείτε. Έχουμε γυρίσει τόσα βίντεο πώς τις σκέτε τις πυραμίδες και ακούω τα τρελά πράγματα. Γέμιση του φεγγαριού. Πράσινη, μοβ, κίτρινη, κόκκινη, καφέ, λευκή, ροζ. Δεν τα πετάτε στη θάλασσα. Τα φυτεύετε σε μία τριανταφυλλιά. Αυτό δεν χρειάζεται όλο. Ένα κομματάκι από το κερί που θα μείνει
και τη στάχτη από την περγαμηνή. Τίποτα άλλο. Και μου φυτεύετε, μου λέτε θα φυτέψετε τις πέτρες, γιατί θα τα ρωθώ εντελώς. Την πετρούλα τη φυλάτε μαζί με τις άλλες πέτρες σε ένα μπολάκι. Γκρι, πορτοκαλί, καφέ, λευκή στο χάσιμο, αυτές τις πετάμε στη θάλασσα ή στο ποτάμι. Γιατί τα έχετε κάνει τουρλουμπούκι. Μου παίρνετε αυτές που είναι για τη γέμεση, μου τις πετάτε στη θάλασσα και μετά ψάχνετε να βρείτε πώς θα υλοποιηθούν οι επιθυμίες σας. Άμα υλοποιηθούν, εγώ εδώ είμαι. Να μου πείτε και εμένα να ξέρω κι εγώ. Γιατί εγώ άλλα ξέρω τόσα χρόνια. Σημειώστε το, ακούστε το βίντεο ξανά και ξανά και ξανά. Επαναλαμβάνω. Πράσινη, κόκκινη, κίτρινη, λευκή, καφέ, μοβ, ροζ στη γέμιση, ό,τι κάψουμε στη γέμιση, τις φυτεύουμε σε μία τριανταφυλλιά. Δεν έχετε στον κήπο σας, οπουδήποτε έχετε δεν έχετε πουθενά, αγοράστε μία τριανταφυλλιά. Δεν χρειάζεται να βάλετε όλο αυτό που θα περισσέψει. Ένα κομματάκι και τη στάχτη από την περγαμηνή. Τη λευκή κόλλα θα τη βάλετε πίσω από το εικόνισμα. Όσοι έχετε λευκές κόλλες μαζεμένες, τώρα επειδή ξεκινάει η καινούργια χρονιά, όλες αυτές θα τις κάψετε και θα κρατήσετε τις καινούργιες. Άντε μπας και συνεννοηθούμε. Λοιπόν, κάντε τις παραγγελίες σας αμέσα, να σας τις στείλουμε αμέσως, να τις έχετε στα χέρια σας. Γιατί μετά θα αρχίσουν πάλι οι εκλήψεις, μετά θα αρχίσουν πάλι τα περίεργα, να μην τελειώσει ο μήνας. Και όπως επίσης κλείστε άμεσα τα προσωπικά σας ραντεβού για τις ετήσιες προβλέψεις, για να ξέρετε με μία ματιά τι να προσέξετε και τι να αποφύγετε. Νομίζω τα είπαμε όλα. Εύχομαι να έχετε μία υπέροχη εβδομάδα. Θα είμαστε μαζί την ερχόμενη. Ό,τι απορίες έχετε, Aniel Tips στο Facebook. Μην ξεχνάμε τι κάνουμε εμείς. Μπαίνουμε στο κανάλι μας, κάνουμε Aniel Tips στο YouTube, κάνουμε εγγραφούλα, κάνουμε like στο μέρος της καρδούλας, πατάμε το κουδουνάκι, τα κάνουμε όλα αυτά. Και ο Κωνσταντίνος ανεβάζει και στο TikTok. Οπότε μπορείτε να μπείτε και εκεί πέρα να κάνετε like και να πάτε στο κανάλι όμως να ακούσετε κανονικά την εκπομπή όλη και όλα αυτά τα μυστικά που σας λέω. Λοιπόν, με ρώτησε μια κυρία πότε να σφουγγαρίσει με το βασιλικό. Ωραία. Θα σφουγγαρίσετε από την πόρτα της εισόδου στην Κυριακή στις 14. Από την είσοδο μέχρι εκεί που έχετε φυλαγμένα τα χρήματά σας. Δεν σφουγγαρίζετε όλο το σπίτι. Όπως και το μαγαζί σας. Θα σφουγγαρίσετε και απ' έξω από την επιχείρησή σας την Δευτέρα, αν δεν μπορείτε να πάτε την Κυριακή, τη Δευτέρα που θα πάτε, σε ένα μπουκαλάκι του νερού μικρό, βάλτε νεράκι, βάλτε ζάχαρη και εσείς από μέσα και το μπουκαλάκι θα το έχετε απ' έξω. Περιμετρικά έξω από την πόρτα του μαγαζιού θα ρίξετε το νερό με τη ζάχαρη και θα πείτε όπως είναι γλυκιά η ζάχαρη και κολλάνε οι μέλισσες, έτσι να είναι και το μαγαζί μου γλυκό, η επιχείρησή μου γλυκιά και να κολλάνε οι πελάτες. Αυτό στη γέμιση μπορείτε να το κάνετε καθημερινά, εκτός από Σάββατο. Μπορείτε να το κάνετε κάθε μέρα. Δεν είναι τίποτα να βάλετε μια κουταλιά ζάχαρη σε ένα μπουκαλάκι νερό και να το ρίξετε. Όπως κολλάνε οι μέλισσες στο μέλι, έτσι να κολλήσουν και οι πελάτες στην επιχείρησή μου. Τίποτα άλλο. Κάντε το αυτό, να αρχίσετε σιγά σιγά να παίρνετε χρήματα, να έχετε μόνιμους πελάτες. Πόσα μυστικά σας είπα σήμερα. Καλή εβδομάδα αγαπημένοι μου και πάλι χρόνια πολλά στους εορτάζοντες. Καλά να περάσετε, να προσέχετε τους εαυτούς σας και θα τα πούμε την ερχόμενη εβδομάδα. Γεια σας.